φτάσει. Τι σημαίνει μετανό? Εδώ βλέπω καπνιστές, πόγνους, μοιχούς, ψεύτες, κλέφτες, οτιδήποτε. Κάθε ένας άμα δει την κατάσταση του και πει «Θεέ μου, απάλαξε με». Την κατάκριση, από τη συκοφαντία, από το φθόνο, από το μίσος, από την κακία, από το, από το παράνομο κρεβάτι, ξέρω εγώ, από τις ανομαλίες, από, δεν ξέρω, κάθε ένας ξέρει το λέει αυτό. Αυτό σημαίνει «Θεέ μου, βοήθησέ μου να αλλάξω, να σταματήσω την αμαρτία και πλέον να ζήσω όπως εσύ με θέλεις». Αυτή είναι η μετάνοια. Και να κάνουμε πνευματική ζωή και μυστηριακή ζωή. Δηλαδή, εδώ βλέπω και βλέπω αμετανόητους, ανεξομολόγητους, ακοινώνητους. Δυστυχώς. Το άνθρωπος όταν δεν μετανοεί, μετάνοια και εξομολόγηση πάνε μαζί. Έτσι. Η μετάνοια είναι κατάλαβα ότι τα κάναμε άσχημα και η εξομολόγηση είναι το επόμενο βήμα της επιβεβαίωσης ότι μετανόησα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε από εδώ. Πρώτα, μετάνοια, θα βρούμε έναν καλό πνευματικό, από ό,τι βλέπετε τώρα, ο Θεός να βάλει το χέρι του και με τους πνευματικούς. Έρχονται εκεί στο μοναστήρι του προσκυνητές και μου λένε κάποια πράγματα που να σου πέσουν τα μαλλιά. Φοβερά πράγματα. Ναι, φοβερά πράγματα. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Είχα έναν πνευματικό εκεί και έκανε διάλογο με μια νεαρή, η οποία η καημένη ήταν όπως την ήθελε ο Θεός. Η φούστα μακριά, τα μαλάκια της κανόνικα, τα ρουχαλάκια της κανόνικα και της λέει, κοίταξε, της λέει, εάν πας στην εκκλησία και δεις οι κοπέλες που είναι με το παντελόνι, δεν μπορείς να πας, λέει, έτσι εσύ. Παναγία μου, Χριστέ μου, να το πιάσεις από γένια και να το κάνεις οχταπόδι. Δηλαδή πρέπει να προσαρμοστεί ο σωστός, ο θεοφοβούμενος με τον ανώμαλο. Yeah. Φοβερά, αυτά δεν είναι σπάνιο φαινόμενο. Πολύ συχνά ακούγεται αυτό από πνευματικούς. Γι' αυτό ψάξτε τους. Έχει το δικαίωμα ο χριστιανός, έχει καθήκον αν θέλετε ο χριστιανός, να βρει έναν θεοφοβούμενο πνευματικό. Τώρα θα μου πείτε πού θα τον βρούμε και τι θα κάνουμε. Το γιατρό μας τον βρίσκεται όταν θέλετε ένα καλό καρδιολόγο. Εκεί ρωτάτε από εδώ, ρωτάτε από εκεί. Κάνετε μερικά χιλιόμετρα παραπάνω για να βρείτε ένα καλό καρδιολόγο. Για την καρδιά της ψυχής όμως, πού θα σε. Η διάκριση. Διάθεση. Και προσευχή. Έτσι. Εξάλλου, μας το έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Εκολός, θα κάνετε χιλιόμετρα στα έσχατα χρόνια για να βρείτε άνθρωπο. Εννοούσε. Για πνευματικού εννοούσε. Ναι. Σε μένα η καημένη, αν και εγώ δεν είμαι πνευματικό, είμαι ο τελευταίο, ο χειρότερο μοναχό που υπάρχει, κάνουμε χιλιόμετρα για να έρθουν στο μοναστήρι. Και όχι μόνο από την Ελλάδα. Και όχι μόνο. Αυτό είναι μια απόδειξη ότι οι άνθρωποι ψάχνονται. Βέβαια, τι να βρουν από έναν που δεν έχει, τι θα του δώσει. Αλλά δείχνουν την πρόθεσή τους. Ναι. Λοιπόν, από εκεί να ξεκινήσουμε. Μετάνοια. Ξέρετε τι είναι να μετανοήσουμε εμείς όλοι εδώ. Εδώ. Θα έρθουνε τα πάνω κάτω. Εμείς 100, 200, 500 πόσοι είμαστε εδώ. Θα έρθουνε τα πάνω κάτω. Εδώ ο Χριστός για έναν άνθρωπο και αλλάζει σχέδιο. Για έναν άνθρωπο. Ναι. Πόσο παραπάνω αν εμείς αποφασίσουμε να μετανοήσουμε πραγματικά. Και μέσα στη μετάνοια να είναι όλα, Ο Χριστός λέει: οι γυναίκες να μην φοράνε ανδρικά ρούχα. Εδώ οι μισές είσαστε με ανδρικά ρούχα. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Δεν το λέει. Μετάνοια σημαίνει να αλλάξουμε ψυχή και σώμα. Όχι μόνο ότι μας βολεύει δηλαδή, Έτσι δεν λέει. Τι έγινε, θα τα γκρεμίσουμε εδώ, θα τα γκρεμίσουμε. Λοιπόν,
Συμφωνείτε? Ναι. Το υπογράφετε? Ναι. Δεν τα άκουσα από όλους. Εδώ είδαμε μελαγχολίες, εδώ μελαγχολίες, μελαγχόλησαν ορισμένες κυρίες εδώ. Ε, ναι, ναι, ναι. Είναι ξεκάθαρος ο Χριστός. Έχει εντολή και λέει να μ' αγαπήσετε μόλις σας την ψυχή. Εντολή. Αγαπώ τι σημαίνει. Μας το διορθώνει, μας το συμπληρώνει. Ο αγαπών με λέει τον νόμο μου τηρεί. Αν όντως τον αγαπάμε, θα τηρούμε τον νόμο του. Τόσο απλά. Τα άλλα είναι να είχαμε να λέγανε. Ξέρεις, εγώ δεν τα Χριστό και πουθενά δεν τον έχεις τον Χριστό. Αν δεν τηρείς τον νόμο του. Δεν τον έχεις ούτε εδώ ούτε έξω. Ναι, απλώς κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Πού διαφωνείς, για πες μου, ευλογημένη. Πάτε, μιλήσατε, συγγνώμη, για καλούς πνευματικούς. Ο άνθρωπος για να έχει καλό πνευματικό πρέπει να απέχει από την αμαρτία. Όσο ζει μέσα στην αμαρτία, θα έχει το ίδιο πνευματικό με τα μούτρα του. Όσο απέχει, τόσο έρχεται στη ζωή του καλύτερος πνευματικός ένας από τον άλλον. Είναι στο χέρι μας να έχουμε και καλό πνευματικό και κακό. Από εμάς εξαρτάται, όχι από τους πνευματικούς. Εμείς σαν χριστιανοί φταίμε για όλα. Προσωπική εμπειρία και βία. Τελείωσες. Δόξα τω Θεώ. Δεν θα μπορούσα να διαφωνήσω ότι η ευθύνη είναι πρώτα δική μας και ανάλογα με τη θέση που έχει ο καθένας, το αναλογεί και η ευθύνη. Όσο πιο ψηλά είναι κάποιος, στην ιεραρχία, τόσο περισσότερη ευθύνη έχει. Δεν μας απαλλάσσει βέβαια εμάς, επειδή κάποιοι άλλοι είναι χειρότεροι από εμάς. Γιατί αυτό το επιχείρημα το ακούω πολύ συχνά. Ξέρεις, μια φορά είχα πει μια κυρία, μου είχε πει ότι έκανε 5 εκτρώσεις. Και λέω, καλά δεν φώνησα, δεν φοβάσαι το Θεό. Καλά μου λέει, η άλλη λέει, έκανε 20 και για μένα μου λες τώρα, για 5 που έκανα εγώ. Νόμισε ότι έχει περιθώριο για άλλες 15. Είχε καλή ιδέα, σου λέει, είπα, η άλλη έκανε 15, εγώ τώρα στους 5, αυτό σε πείραξε που λέει. Δεν με πείραξε εμένα. Αλίμονο σε σένα, εάν δεν μετανοήσεις, τα λέει. Αυτό ισχύει και για τους άντρες βέβαια, γιατί οι άντρες γίνονται αιτία να γίνονται οι εκτρώσεις. Και η ευθύνη είναι εξίσου. Ναι. Γι' αυτό το αμάρτημα είναι τα φοβερότερα αμαρτήματα. Και ένας λόγος ο οποίος θα επιτρέψει ο Θεός το ταρακούνημα το σκληρό θα είναι και αυτό. Γιατί είναι νόμιμος, νόμος του κράτους, να σκοτώνει η γυναίκα το παιδί της. Να κάνει εκτρώσεις δηλαδή. Και μάλιστα την πληρώνει και η ασφάλεια και δεν ξέρω τι έχει εκεί. Σαν να μην σημαίνει τίποτα. Και ξέρετε, εάν κάποιος αμαρτάνει μόνος του, χωρίς να είναι νόμος του κράτους, η ευθύνη είναι δική του. Αν όμως είναι νόμος του κράτους, η ευθύνη είναι ολονό. Φερπίν. Είναι νόμος του κράτους να σκοτώνουν οι γυναίκες τα παιδιά. Όσες σκοτώνουν, η ευθύνη είναι και δική μας. Έχουμε και εμείς ευθύνη. Το καταλάβατε. Έτσι. Είναι φοβερό. Σκοτώνονται χιλιάδες, για να μην πω εκατομμύρια παιδιά. Ναι. Και από ό,τι ακούω, τα έμπρια λέει αυτά, τα βάζουν στις κρέμες τις γυναίκες. Για να γίνουν όμορφες, ταλέπορες, ναι, να τις λυπάσαι. Ναι, από εκτρωμένα παιδιά παίρνουν εκείνα εκεί, τις κρέμες, βάζουν εκεί και γίνονται σαν καραγκιόζετες. Ναι. Τα βάζουν σε τροφές, μου λένε, τα βάζουν σε ποτά. Σε εμβόλιο. Εμβόλιο το άφησα για το τελευταίο. Ναι. Δυστυχώς, θα μου πείτε εκείνοι είναι σκοτισμένοι στο μυαλό και έχουν το αφεντικό τους ο διάβολος και κάνουν τα του διάβολου, τα αφεντικού τους.